Έσε. Πολύ μακριά, αλλά δεν έχει χώρο για να σκεφτεί κάτι καλύτερο και εννοούσε το σουτ. Βρουσάει. Χαμηλά για τον Μπιέλ, πολύ καλή πάσα. Ο Μπιέλ τη φέρνει στο αριστερό. Πάει να γίνει το σούτ, το πλασέ, μπάλα το κάνει και στα δίχτυα. Ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ στο 34. Είναι αυτό που ήθελε ο Ντιέγκο Μαρτίνες όλο αυτό το διάστημα. Ζητούσε να μπαίνει πιο πολύ στην περιοχή ο Μπιέλ, ζητούσε να συγκλίνει, ζητούσε να κάνει αυτό που ξέρει καλά και να μπαίνει μέσα και να τριπλάρει και να δημιουργεί φάσεις στην αντίπαλη άμυνα. Αυτό έκανε τώρα ο Ισπανός. Ήταν μια πολύ καλή επίθεση του Ολυμπιακού, μια καλή προσπάθεια από τον Μάριο Βρουσάη. Βρέθηκε σε κέριο σημείο ο Γιώργος Μασούρας και έτσι ο Ολυμπιακός άνοιξε το σκορ και νομίζω ότι σιγά σιγά, Αντώνη, αρχίζουμε να ακολουθούμε το πάρτι μάλλον που έχει στηθεί στις εξέδρες από τους οπαδούς του Ολυμπιακού και του Ερυθρού Αστέρα. Και το οποίο θα έχει και συνέχεια βέβαια. Ο Μασούρας είναι που πληρώνουμε τα 45 σε πολύ λίγο. Ο Μπιέλ ανεβάζει επίθεση Ολυμπιακός με το Βρουσά για τον Μπιέλ. Ο Μπιέλ στην περιοχή τη φέρνει ωραία στο αριστερό, κάνει το σουτ. Η μπάλα είναι στα δίχτυα. Είναι το 2-0 για τον Ολυμπιακό. Το έκανε μία, το έκανε δύο. Την προσπίσει αυτή ο Μπιέλ απόψε. Την τρίτη του βγαίνει, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 0-2. Δέχεται τα συγχαρητήρια από τους συμπαίκτες του σε μια εξαιρετική ακόμη διαγώνια δική του κίνηση. Τα συγχαρητήρια και από τον Φορτούνη και οι πανηγυρισμοί στον πάγκο των Ερυθρόλευκων. Και έρχεται στον πάγκο ο Μπιέλ, Αντώνη. Εκτελεί ο Φορτούνης, πιο ψηλά η κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα και αυτή τη φορά ο Ρέτσος το καταφέρνει, αυτό που στο πρώτο ημίχρονο του στέρισε ο Σαμούροβιτς. Τώρα είναι στη γωνία η κεφαλιά του 0-3 στο 53. Πανηγυρίζουν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Νίκο, είσαι πιο κοντά από μένα. Ναι, ακριβώς δίπλα στους παίκτες του Ολυμπιακού. Σηκώθηκαν όλοι και πανηγύρισαν έξαλα τον γκολ του Ρέτσου. Και μάλιστα δίνουν συγχαρητήρια τον πάγκο και στο Φορτούνι για την εξαιρετική σέντρα που έβγαλε. Η τρίτη assist του Κώστα Φορτούνη στη φετινή σεζόν. Ο Ρέτσος πέτυχε το πρώτο του γκολ, το άξιζε νομίζω.